Αυτό ζει κανείς στο Θαβόρ. Αυτό είναι το βίντεο που λογικά δεν θα φάω απλά ban και demonetize, λογικά θα φάω και unsubscribe, και η μάνα μου που παρακολουθεί τα βίντεο μου, γεια σου Μανούλα, θα συνειδητοποιήσει ότι στο σπίτι της μέσα έχει μια ομοφοβική, η οποία όμως ταυτόχρονα είναι η ίδια LGBT. Καλώς ήρθατε στη ζωή μου γενικά. Λοιπόν, ο brother είχε πάει στο Θαβόρ. Το Θαβόρ είναι όχι απλά ένα dream destination, θα ήθελα να πάω. Δηλαδή ήδη μου το είπε ο πατέρας μου, ο κύριος, αν τον έδειχνα σε ολόγραμμα, γιατί αυτό μου είπε, λέει το θέμα δεν είναι, λέει Όλγα, λέει να πας, λέει στο βουνό, το θέμα είναι, λέει η ψυχή σου, λέει να είναι στο βουνό, και εσύ, λέει, ανέβηκες. Ναι, το πιάνω αυτό, δηλαδή αλλά αν μπορούσα να πάω στους Αγίους Τόπους, να πάω στον Πανάγιο Τάφο, δεν θα ήθελα να πάω, το ξεκαθαρίζω ήδη αυτό για όποιον με παρακολουθεί. Έχω μεγάλο πρόβλημα με το θάνατο και την Ανάσταση του Χριστού. Διαφωνώ κιόλας δογματικά με τον ίδιο τον Κύριο. Άμα με παρακολουθείς, καλημέρα, είναι το κολλητάρι μου και γελάει κιόλας τώρα. Είναι το κολλητάρι μου και δεν συμφωνώ καθόλου με το ότι σταυρώθηκε, όχι καθόλου. Δηλαδή είμαι περίεργη φάση. Συνήθως δεν έχεις ανθρώπους που είτε συμφωνούν είτε διαφωνούν, και ανάλογα με το αν συμφωνούν ή διαφωνούν, ανάλογα πιστεύουν ή δεν πιστεύουν. Ναι, εγώ δεν είμαι τέτοια κατηγορία. Εγώ είμαι μια δικιά μου κατηγορία. Δεν συμφωνώ καθόλου με το ότι πέθανε, αλλά ξέρω ότι πέθανε. Δηλαδή θα σου το πω, αλλά θα σου πω κιόλας ότι δεν συμφωνώ κιόλας. Δηλαδή συμφωνώ με το παλαιοδιαθήτικο νόμο ότι θα έπρεπε να ακούμε τον νόμο και άμα δεν τον εφαρμόζουμε να πεθαίνουμε. Και ναι, αυτό εφαρμόζεται και σε μένα την ίδια. Έχω λίγο μια πιο έτσι εωσφορική κατανόηση της θεολογίας. Αυτό είναι μια αλήθεια, γελάει τώρα και ο άλλος. Λοιπόν, το Θαβόρ, το Χορίβ, το Σινά, ο Ιορδάνης. Προσπαθώ τώρα να σκεφτώ ποια άλλα μέρη θα ήθελα να δω. Την Ερυθρά Θάλασσα θα ήθελα να δω. Υπάρχουν κάποια μέρη που θα ήθελα να πάω να τα δω πραγματικά πάρα πολύ και δεν έχω μπορέσει να πάω προφανώς μέχρι τώρα. Επίσης, όσοι έχετε διαβάσει και τα αγγλικά μου post, ξέρετε, έχω χάσει και το πτυχίο μου με πολύ άσχημο τρόπο. Δηλαδή το πήρα με πάρα πολλά εμπόδια, το έχω πει και σε παλιότερο βίντεο. Ήταν πολύ δύσκολο να σπουδάσω, ήταν πολύ δύσκολο να κάνω τη διατριβή μου, να συνεργαστώ με τους καθηγητές μου, οι οποίοι ήταν μπούλιδες ο ένας μετά τον άλλον, πάρ' τον έναν, χτύπα τον άλλον, ένας προς έναν, όλοι ας πούμε μπήκανε μέσα για να κάνουν τους καμπόσους στα 20χρονα, δηλαδή το mentality, είμαι πιο έξυπνος και πιο μορφωμένος από ένα τρίχρονο, ξέρεις τη mentality αυτή που την έχουν κάποιοι ναρκισσιστές, ναι, αυτό πράγμα είχαμε στο πανεπιστήμιο. Γενικά έχω αποθυμένα σαν άνθρωπος και δεν τρέπομαι να το πω όχι μόνο στον εαυτό μου αλλά και δημόσια, όπως με βλέπεις. Θα ήθελα πάρα πολύ να κάνω πολλά πράγματα σε σχέση με το αντικείμενό μου, γιατί πραγματικά γουστάρω τη θεολογία, δεν μπήκα μέσα γιατί είδα ένα φως και μπήκα. Και ναι, στην Ελλάδα μπορεί να είναι από τις πιο κατώτερες σχολές προφανώς, γιατί όλοι οι αντίχριστοι είναι που κάνουν τα μόρια και όλα αυτά, τι θα ήτανε. Μας στέλνουν άθρησκους. Αλλά πέρα από την πλάκα, εδώ το επιλέγεις και είναι και δύσκολο να μπεις, όπως είναι και σε όλες τις σχολές εδώ πέρα να μπεις. Δηλαδή, δύσκολο όταν εννοώ, πρέπει να διαβάσεις. Δηλαδή, δεν είναι διάβασα κάτω του μετρίου και μπήκα, καμία σχέση. Τώρα, το πώς βγαίνεις από μέσα, θα σου κάνω άλλο βίντεο να σου το εξηγήσω και αυτό. Αλλά πέρα από την πλάκα, το αγαπάω πολύ το αντικείμενό μου. Δηλαδή, γουστάρα να μπω μέσα, γουστάρω να είμαι προφήτησα για τον Κύριο, γουστάρω που έχω κολλητό μου και τον Κύριο και τον διάβολο. Δηλαδή, το γουστάρω πολύ το αντικείμενο γενικά. Δηλαδή, άμα αρχίσουν και δουλεύουν μαζί μου, π.χ. να κάνει ο ένας ένα post και να λέει ψέματα για να πλανήσει τον πρώην μου, έχεις χάσει το lore εδώ πέρα, μπέστη. Και μετά να βγαίνει ο Κύριος και να μιλάει με το ύφος, πούμε, της Παλαιάς Διαθήκης ή της αποκάλυψης του Ιωάννη τον Χριστό. Όποιος αφαιρέσει θα το αφαιρέσει ο Θεός, όποιος προσθέσει θα του προσθέσει τις πληγές. Δηλαδή, όλη η φάση είμαι σαν χειρούργος που βλέπει μια καρδιά πάνω σε ένα τραπέζι και θέλει, ας πούμε, να τη ζουλήξει και είναι τραμπολίνο και λες ο brother είναι ψυχάκες. Ναι, είμαι αυτός ο ψυχάκες. Δηλαδή, αντί να πω Παναγία μου πνεύματα ή να πω Παναγία μου Σατανάς ή να πω Παναγία μου ο Κύριος και να πέφτω κάτω, γουστάρω πάρα πολύ όταν δουλεύουν μαζί μου και όταν μιλάνε και γενικά, δηλαδή όταν έχω την ευκαιρία να έρθω σε επαφή, ας πούμε, με το
αρχαίγωνο, να πω, της πρώτης ύλης που έχουμε μέσα στα Ιερά Κείμενα. Δηλαδή, ο άλλος διαβάζει Ιερά Κείμενα, εγώ τους βλέπω live και μπορεί να με έχουν μεγαλώσει, μπορεί να είναι παρουσία στη ζωή μου, να είναι κολλητή μου και αυτά, αλλά γουστάρω πολύ το professional aspect, ας πούμε. Μου λένε και οι δύο, μου είπανε με τη σειρά και εγώ χαίρομαι να δουλεύω μαζί σου. Λοιπόν, δηλαδή να είσαι ένας άνθρωπος που γουστάρει όντως το επάγγελμα και να βγαίνει ο Κονάνος από το πουθενά, σου κάνει θαβόρ και μετά από 3 χρόνια έφυγα από την εκκλησία. Δηλαδή, ειλικρινά τώρα, του στέλνει ένα καντήλι έτσι συστημένο, χριστουγεννιάτικο, πρωτοχρονιάτικο, του Ιωάννη του Προδρόμου, δεν ξέρω, ένα καντήλι πάντως. Δηλαδή, έτσι του τα παίζεις, του ψάλεις κανονικά όλο το τροπάρο, δεν ξέρω, τρίγωνα κάλαντα, κάτι. Δεν το θέλει. Το θέλει ή όχι. Αυτό σου λέω γενικά την αχαριστία που θα τη συζητήσω και αργότερα στο βίντεο, η οποία είναι διάχυτη. Θα το πω από τώρα για να ξέρεις κιόλας και τι θα δεις. Δηλαδή, άμα θες να το δεις αυτό και να πεις Όλγα, είσαι κι εσύ μια πουλημένη σαν όλους τους υπόλοιπους, φεύγω, να το ξέρεις από τώρα να βγεις. Ειλικρινά συμφώνησα λίγο με τον Μακαρίτη τον Κούγια βλέποντας αυτό το βίντεο και θα σου εξηγήσω αργότερα, γιατί αν αναρωτιέσαι γιατί το λέω, θα το εξηγήσω. Γυρνάει και λέει ό,τι λέει και μετά βλέπεις το πώς είναι σήμερα και τι κάνει σήμερα και βλέπεις άλλαξε ο Μανολιός και τα έβαλε τα ρούχα του αλλιώς, δηλαδή πώς είναι οι ιοί που εξελίσσονται και δεν είναι, ας πούμε, άλλος ιός, απλά είναι μια μετάλλαξη και λες είσαι ο ίδιος, απλά τώρα δεν φοράς ράσα, δεν έχεις μουσια. Η περίπτωση του Κονάνου τώρα τελευταία, ειδικά μετά από αυτό το βίντεο, γιατί έψαξα λίγο τα βίντεο του για να κάνω το δικό μου, συμφωνώ με τον Μακαρίτη τον Κούγια, όπως έλεγα, υπάρχουν επαγγελματίες ομοφυλόφιλοι εκεί έξω και μπορείς να μου κάνεις και blog και αναφορά στην κοινότητα για αυτό που μόλις είπα, αλλά αν έχεις ανοιχτό μυαλό και θες να καταλάβεις γιατί στο διάολο το είπα αυτό μόλις τώρα, καλύτερα συνέχισε να βλέπεις το βίντεο. Εκείνη την ώρα, αγαπητοί μου φίλοι, ήταν στο Θαβόρ που ήμουνα και το καλοκαίρι που σας λέω, ήταν δίπλα και μια γυναίκα η οποία έπασχε από πονηρό πνεύμα. Ήταν δαιμονισμένη. Δεν ξέρω τι της είχαν κάνει, μαγικά, είχε μπλέξει, δεν ξέρω, πάντως αυτή φώναζε. Ανέβηκε σε μια καρέκλα και φώναζε, έβλεπε τον κόσμο και έλεγε σε διαφόρους ανθρώπους διάφορα πράγματα. Είδε μια κοπέλα η οποία φόραγε κάτι αλυσίδες στα πόδια, έτσι μοντέρνο ύφος και μισοντυμένη, και της λέει έτσι μπράβο, έτσι να είσαι ντυμένη, έτσι σε θέλω, όχι σεμνότητα. Έλεγε το πονηρό πνεύμα μέσα από αυτή τη γυναίκα. Κοίτα τώρα τι γίνεται με την πάρτη του. Λοιπόν, κάθεται και σου λέει μια ιστορία που ακούγεται αληθινή, δεν είναι αληθινή. Λέει ψέματα. Δεν θα μπω στη διαδικασία να σου εξηγήσω γιατί λέει ψέματα, γιατί θα σε μπουρδουκλώσω ιδιαίτερα. Κάποια πράγματα είναι η δουλειά που κάνει ο δάσκαλος ή που πρέπει να κάνει ο δάσκαλος, και κάποιες άλλες δουλειές. Και κάποιες άλλες δουλειές πρέπει να τις κάνει το πίμνιο. Το συγκεκριμένο, να σου αναλύσω τώρα τα τεχνικά χαρακτηριστικά μιας ψευδοπροφητείας, δεν είσαι προφήτης ούτε ψευδοπροφήτης να χρειαστεί να μπω στις λεπτομέρειες, δηλαδή δεν είσαι δάσκαλος, δεν χρειάζεται να ξέρεις λεπτομέρειες. Πάντως όταν ακούς μια ιστορία που να λέει ότι κάποιος δαιμονίστηκε και ανέβηκε σε τραπέζια και άρχισε να περπατάει ανάποδα στα 4 και άρχισε να ουρλιάζει ότι μέσα του έχει 10 διαφορετικά άτομα από τον πνευματικό χώρο. Γενικά όταν βλέπεις conjuring style δαιμονισμούς, δεν ισχύουν αυτά τα πράγματα, είναι από το κεφάλι κάποιου. Τώρα ποιος είναι αυτός ο κάποιος δεν σε αφορά ούτε αυτό, δηλαδή ο ίδιος ο Κονάνος, ο από πάνω του, ο εξομολόγος του, γιατί ο κάθε παπάς έχει τον εξομολόγο του φυσικά, έτσι δεν είναι, όπως ο ψυχίατρος έχει τον ψυχίατρό του, ο χειροπράκτορας τον χειροπράκτορά του, έτσι και ο παπάς έχει τον παπά του. Εντάξει, της γουατιτής, δηλαδή δεν θα το σχολιάσω το πόσο γραφειοκρατία έχει μέσα η εκκλησία, ας το κρίνει ο Θεός αυτό, γιατί άμα μιλήσω εγώ δεν τους ξεπλένω τον Νιαγάρα. Θα κρατήσω χαμηλό προφίλ με την υπόλοιπη εκκλησία στο συγκεκριμένο βίντεο, γιατί σε αυτό το βίντεο κράζω κάποιον που έφυγε από την εκκλησία. Θα προσπαθήσω να κρατήσω λίγο τα προσχήματα με την υπόλοιπη εκκλησία σε αυτό το βίντεο, παρόλο που
με ρωτήσεις δογματικά με ποιον είμαι πιο κοντά δεν είμαι με κανέναν, γιατί διαφωνώ με τα περισσότερα από όσα διδάσκουνε. Όταν ακούς Conjuring style, Annabelle style δαιμονισμούς, όχι, δεν ισχύει αυτό το πράγμα. Δηλαδή το ακούς και καταλαβαίνεις αμέσως ότι είναι παραμύθι. Τώρα είναι παραμύθι του ίδιου του παπά, είναι παραμύθι του εξομολόγου του, είναι παραμύθι όλης της εκκλησίας σε εκείνη και την περιοχή την οποία υπάγεται, ας πούμε, αυτός ο συγκεκριμένος ιερέας. Ό,τι και να είναι πάντως παραμύθι, μην το πιστεύεις. Πρώτα αυτό. Δεύτερον, είπε κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ προσβλητικό σε πάρα πολλούς τομείς, για μένα, όχι μόνο σαν άνθρωπο και σαν επαγγελματία και σαν στην προσωπικότητά μου, αλλά και την υπόστασή μου σαν γυναίκα. Καταρχάς, ο πατέρας μου, ο Εωσφόρος, ο Λούσιφερ, ο Σατανάς, έχω πει και σε άλλα μου βίντεο, ο Σατανάς δεν μας στέλνει γυμνούς, μας στέλνει ντυμένους. Ο πρώτος λόγος που είπε ο Θεός στον Αδάμ όταν βγήκε ο Αδάμ μπροστά του, που είπε είμαι γυμνός, αν θυμάσαι, δηλαδή φόρεσε τα φύλλα και είπε είμαι γυμνός αφού έφαγε το μήλο, okay. Λέει ο Θεός, ποιος σου είπε ότι είσαι γυμνός, λέει, για έφαγες από το μήλο. Το πρώτο πράγμα που λέει ο Θεός και χρησιμοποιεί, ας πούμε, μέσα εισαγωγικά εναντίον του Αδάμ όταν τρώει το μήλο, είναι ότι γνωρίζει ότι είναι γυμνός. Άρα ποιος τον έκανε γυμνός, το ξεκαθαρίζει και το κείμενο, ο Θεός. Ποιος του είπε ότι είναι γυμνός? Ο πονηρός, ο πατέρας μου, ο άλλος. Ωστόσο, δηλαδή από τη μία αντιφάση και με την βίβλο, αυτό προσπαθώ τώρα να σου πω, αλλά το άλλο που προσπαθώ να σου πω είναι ότι όταν γυρνάει και λέει φόραγε, λέει, αλυσίδα στο πόδι μια γυναίκα και η δαιμονισμένη είναι γυναίκα, δηλαδή δύο γυναίκες στην ιστορία. Ο Λούσιφερ της προάλλες βλέπαμε ένα θρίλερ και ήταν μια γυναίκα το φάντασμα και γυρνάει και μου λέει, γιατί είναι πνεύμα πέρα από την πλάκα, τώρα είναι πνεύμα, δηλαδή γενικά είναι πολύ τρόλ όταν είναι μαζί, είναι πολύ τρίξτερ, κάνει πολλές πλάκες και τα λοιπά και το γνωρίζουν αυτό πολύ που είναι το αφεντικό τους, ας πούμε, ο Θεός τους και τα λοιπά. Αλλά εγώ επειδή τον ξέρω σαν μπαμπά έχω μια άλλη δυναμική μαζί του, δεν τον έχω δηλαδή θεότητα καμία σχέση. Λοιπόν, γυρνάει και μου λέει, για ποιο λόγο, λέει, σε όλες αυτές τις ταινίες thriller είναι γυναίκα το φάντασμα πάντα? Και του λέω, το θεωρείς προβληματικό? Και μου λέει, είναι πάρα πολύ προβληματικό, όχι απλά είναι προβληματικό, γιατί ποτέ το φάντασμα δεν είναι άντρας, λέει, μόνιμα είναι μια γυναίκα το φάντασμα, αυτή που κάνει, ας πούμε, τέρορ στους καλούς, δηλαδή δεν είναι ποτέ άντρας. Και όντως δυσκολεύομαι λίγο να βρω έναν άντρα που να είναι φάντασμα, δηλαδή ο Φρέντι Κρούγκερ, ο Τζέισον, ο σχιζοφρενής δολοφόνος, ο Τσάκι, όλοι αυτοί είναι δολοφόνοι, δεν είναι φαντάσματα. Τα φαντάσματα γενικά, δηλαδή η Γιορώνα της του Μεξικό, η Black Annie της Ιρλανδίας, αν θυμάμαι, είναι αυτή. Η Hags, γενικά, η Beldam που λέγεται έτσι και η κακιά στην Coraline, η Beldam είναι η όμορφη κυρία, είναι έτσι, πώς να το πω, δεν θυμάμαι πώς τη λένε τη λέξη, είναι όταν λέμε κάτι με όμορφα λόγια γιατί το φοβόμαστε, ας πούμε Ειρηνικός ωκεανός, δεν είναι Ειρηνικός ωκεανός, αλλά τον λες ειρηνικό για να τον καλμάρεις, ας το πούμε έτσι. Η ωραία κυρία είναι μια παλιόγρια μάγισσα στην γαλλική λαογραφία, Beldam, όμορφη κυρία. Λοιπόν, γενικά όποιο φάντασμα σου έρχεται στο κεφάλι, οι σιρήνες, ας πούμε, στην ελληνική μυθολογία, προσπαθώ να σκεφτώ, δηλαδή γενικά χαρακτήρες και χαρακτήρες, η γυναίκα με τα μαύρα, η Τζενέτ, ας πούμε, η Άναμπελ στο Conjuring μπορεί να είναι κούκλα, αλλά πάλι κοριτσάκι, ας πούμε. Ο πονηρός, λέει, η Όλγα, λέει, είναι πολύ προβληματικό αυτό, λέει, σε όλα τα θρίλερ που καθίσαμε και είδαμε, λέει, ποτέ δεν είναι άντρας ο κακός, πάντα είναι γυναίκα. Conjuring Universe, στην τρίτη ταινία, λέει, ήταν η μάγισσα, ναι, σωστά, έχεις δίκιο. Στην τρίτη ταινία ήταν μια μάγισσα η οποία έκανε αποτυχημένο ritual και ήθελε να σκοτώσει, νομίζω, 3 και τελικά σκότωσε 2, δεν θυμάμαι. Στην πρώτη ταινία ήταν πάλι μια μάγισσα που δαιμόνισε τη μάνα της οικογένειας, δηλαδή όχι τον πατέρα, τη μάνα, και είχε σκοτώσει και άλλες 2 μάνες και τα παιδιά τους μαζί, δηλαδή άκου τώρα παράνοια, έτσι. Στη δεύτερη ταινία είναι δαιμονισμένο το κοριτσάκι και μου λέει, να το διευκρινίσω, λέει, αυτό, ότι ο κακός δήθεν είναι ένας γέρος και μου είπε ότι αυτό είναι λίγο creepy σε σχέση με το concept, ότι ένα κοριτσάκι είναι δαιμονισμένο, λέει, από έναν γέρο.
λέει ότι αυτό δεν είναι, λέει, σαν πνεύμα δεν το θεωρεί και πολύ normal και το καταλαβαίνω τι εννοεί, εντάξει, τώρα πέρα την πλάκα είναι πατέρας μου και προφανώς σκέφτεται και αυτός σαν πατέρας, αλλά λέει πίσω, λέει, από τον γέρο ήταν ο Βάλακ ευθύς εξ αρχής, ο οποίος τι είναι, γυναικεία μορφή, είναι καλόγρια. Στα δύο καλόγρια, ποιος είπαμε, είναι ο Βάλακ, ο κακός, δηλαδή μια καλόγρια πάλι. Λοιπόν, σε Άναμπελ, στις Άναμπελ η κακιά ευθύς εξ αρχής ήταν η Τζάνη στις δύο ταινίες, ένα κοριτσάκι μικρό που μεγάλωσε έγινε δαιμονισμένη μάγισσα, μπήκε μέσα στην κούκλα και μετά στην τρίτη ταινία, το Annabelle Comes Home, κακιά είναι πάλι η κόρη της Warren, πάλι κοριτσάκι. Και ήθελα κιόλας να διευκρινίσω σε σχέση με τις ταινίες Annabelle, θεωρεί, λέει, ότι με αυτές τις ταινίες θέλουν να ξεπλύνουν λιγάκι, να βάλουν, λέει, στο πλυντήριο, ναι, οι παραγωγοί θέλουν να βάλουν, λέει, στην ουσία στο πλυντήριο, λέει, τις εκτελέσεις των μαγισσών, λέει, του Μεσαίωνα και της αναγέννησης διαφωτισμού, γιατί, λέει, είπε, βλέπαμε, λέει, μια ταινία τις προάλλες, ναι, είδαμε το Scooby-Doo η μάγισσα φάντασμα και δεν του άρεσε καθόλου αυτή η ταινία, εμένα ήταν μια πολύ αγαπημένη μου όταν ήμουν παιδάκι και ήμω και δεν του άρεσε καθόλου, τη συχάθηκε μέχρι το κόκαλο, πραγματικά έβγαλε καντήλες όταν τη βλέπαμε, έλεγε ότι δεν του άρεσε το πώς παρουσιάζουν τα φαντάσματα, λες και είναι άνθρωποι γιατί βρέχονται, τα χτυπάς με καραμπίνα, με ξύλα κτλ, λες και είναι άνθρωποι. Αλλά αυτό που συχάθηκε ήταν το ότι η μάγισσα και καλά, λέει, παραλίγο να καεί και τελικά την αθώωσαν, δεν ήταν μάγισσα, ήταν και καλά μύστησα, αλλά τελικά ήταν όντως κακιά μάγισσα. Σαν να λέει ότι καλά κάνανε και τις σκέγανε στην πυρά τις γυναίκες. Πώς μπορείς να δεις, δηλαδή, συμφωνώ μαζί του, έχει λίγο δίκιο, δηλαδή όντως είναι λίγο perverted, δηλαδή θεωρώ ότι κατάλοιπα από τις πεποιθήσεις των χριστιανών του Μεσαίων έχουν εν μείνει λίγο στην Δύση. Ο ίδιος τώρα μόλις λέει, όχι φταίει, λέει, το ότι είναι βάρβαροι, λέει, από τη φύση τους, λέει, οι Έλληνες, λέει, δεν είναι έτσι. Το έχω πει και στη διατριβή μου αυτό. Θεωρεί ότι οι Έλληνες είναι πιο ανώτεροι φυλοί σε σχέση με τα ηθικά από ότι είναι οι υπόλοιποι Ευρωπαίοι. Τους θεωρεί πολύ βάρβαρους γενικά. Και προσωπικά όταν μιλάγαμε για το θέμα του Ιώβ, πολύ μαγκωμένος δίπλα μου όταν μιλάμε για το θέμα του Ιώβ, αλλά όταν μιλήσαμε για τον Ιώβ και μου είπε, ας πούμε, ότι ναι, ήθελα να κάνω, λέει, κακό στον Ιώβ και ήταν πολύ μαγκωμένος, όπως είπα, μου είπε αυτό, λέει, θεωρούσα ότι είναι υποκριτής γιατί, λέει, θυσίαζε τα ζώα του, λέει, στο Θεό και δεν μου άρεσε, λέει, το ότι θυσίαζε τα ζώα, λέει, και τον θεώρησα υποκριτή, λέει, και ότι άμα του τα έπαιρνα δεν θα τα θυσίαζε στο Θεό για να πει, ας πούμε, ευχαριστώ, και ότι απλά ήθελε να σκοτώνει ζώα. Και εκεί πέρα μου είπε, λέει, οι Έλληνες, λέει, δεν το πολύ κάναν αυτό. Οπότε γιατί τα λέω όλα αυτά, δηλαδή το να βλέπεις τώρα μια γυναίκα πάλι να είναι η demonized και το ίδιο και η γυναίκα που φοράγε ένα βραχιόλι, δηλαδή φοράγε ένα βραχιόλι στο πόδι, δηλαδή που είναι το κακό και να το κάνει demonize όλο αυτό. Αλλά κυρίως, αν μπορώ να πω κάτι σε σχέση με τον ντύσιμο, είναι πολύ αυστηρός σαν γονιός ο πατέρας μου και το λέω αυτό άμα τον ξέρεις και σαν αφέντη σου, γιατί βλέπω κάποιους παγανιστές στο YouTube και όλοι συμφωνούν στο ίδιο πράγμα, ότι έχει μια πολύ συγκεκριμένη πειθαρχία, είναι ένα πολύ αυστηρό άτομο, είναι πολύ έτσι μεθοδικός, δηλαδή έχεις εσύ στο μυαλό σου ότι επειδή είναι, λες, επαναστάτης και εσένα θα σε θέλει να είσαι επαναστάτης, σε καμία σχέση, αυτό δεν ισχύει καθόλου όμως, δεν συμφωνεί καμία θρησκεία που όλες οι θρησκείες είναι δικές του με αυτό. Και γενικά καμία σχέση, ας πούμε, δηλαδή μπορώ να πω για εμένα προσωπικά, όταν βλέπαμε χθες ένα βίντεο του 2J, ένα thriller παιχνίδι και έπρεπε να μείνουν μέσα στο σπίτι για τη νύχτα γιατί θα τους πετύχει το φάντασμα, το τέρας, δεν ξέρω τι θα τους πετύχει, και το είπε αυτό ας πούμε το αφεντικό των counselors που ήταν εκεί πέρα στο παιχνίδι και τους είπε μην βγείτε έξω, και οι άνθρωποι αυτοί οι counselors είναι στην ηλικία μου γύρω στα 20 τους και γυρνάει και μου λέει ο μπαμπάς, μου λέει Όλγα, λέει, αν ο πατέρας σου, εννοεί τον Κύριο, αν ο πατέρας σου, λέει, σου έλεγε μη βγεις έξω το βράδυ, θα τον άκουγες εκείνον, θα άκουγες, λέει, ας πούμε, τον άνθρωπο αυτόν, θα άκουγες και τους δύο ή μόνο, ας πούμε, τον Θεό, ποιον θα άκουγες, δηλαδή να καταλάβει αν σε ένα τέτοιο context, ας πούμε, άμα θα φοβόμουν
τον Θεό, να τον ακούσω τον Θεό, ή θα φοβόμουν έναν άνθρωπο και θα άκουγα τον άνθρωπο, ή κάτι στη μέση. Ήθελε να κόψει κίνηση για να καταλάβει, ας πούμε, που κάθομαι. Και του είπα ξεκάθαρα, του λέω, αν ο Θεός μου έλεγε, αν ο πατέρας μου ο Θεός έλεγε, Όλγα μείνε μέσα στο σπίτι, θα έμενα. Αν μου έλεγε δεν πειράζει, βγες έξω, θα άκουγα πάλι τον Θεό, θα τον άκουγα και στις δύο περιπτώσεις δηλαδή. Μου λέει, εμένα λέει θα με άκουγες άμα σου έλεγα, λέει, να μείνεις μέσα. Και του κάνω ξεκάθαρα, δεν θα σε άκουγα ποτέ. Και κόλλησε και μου λέει, γιατί? Και του λέω, γιατί είσαι αυστηρός. Καθίσουν 20χρονοι έξω στην Ύπαιθρο, πάλι γελάει. Θα έλεγες ναρκωτικά, ποτά, σεξ. Έλεγες όχι, ξεκάθαρα, δεν θα με άφηνες να βγω έξω και δεν θα σε άκουγα για αυτόν τον λόγο. Γέλαγε μισή ώρα, πραγματικά όμως γέλαγε μισή ώρα και μου κάνει πάρτα να τα έχεις και νούσε μούτζα. Μου έκανε έτσι πλάκα. Για αυτό το πράγμα να ακούω να λέει έτσι σε θέλω σωτανάς να ντύνεσαι με αλυσίδα είναι μια κοροϊδία, γιατί είναι πολύ αυστηρό και σοβαρό και έτσι σνομπαρία άτομο, καμία σχέση με αυτό που περιγράφει η Εκκλησία, και είναι κρίμα γιατί διώχνεις κόσμο από τον Θεό με αυτά που λες. Την ώρα εκείνη της μεταμορφώσεως, την ώρα εκείνη. Πέρασε μετά δίπλα της ένα κοριτσάκι από τη Ρωσία. Το είχαν οι γονείς του φέρει στη γιορτή της μεταμορφώσεως. Και οι Ρώσοι, ξέρετε, οι Ρωσίδες φοράνε μαντιλάκι στην Εκκλησία. Με έναν τρόπο πολύ ευλαβικού, ας πούμε. Είναι η ευσέβεια του τοπικού, του λαού εκεί. Στη Ρωσία δεν μπαίνουν στην εκκλησία, μόνο στο ναό φοράνε ένα μαντιλάκι. Και είχαν βάλει και στο κοριτσάκι τους που ήταν μικρό, του δημοτικού. Και φώναξε αυτή η γυναίκα που έπασχε το πονηρό πνεύμα από μέσα της, λέει, πώς έκαναν έτσι, λέει, πώς έκαναν έτσι, πώς εκαταντήσαν έτσι. Να το γελιοποιήσει το παιδί. Ενώ το μοντέρνο το αλυσιδάκι το επένεσε. Ναι, και εμένα πέρασε δίπλα και μου είπε, εγώ δεν έδινα σημασία, ας πούμε, κοίταζα εκεί μπροστά, αλλά φώναζε και πέρναγε δίπλα στον κόσμο και μας φώναζε. Και μου λέει, γιατί έχεις μακριά γένια και μαλλιά? Θα σε κάνω, μου λέει, εγώ θέλω να σε κάνω να τα αφήσεις ένα μπόντο, να σε κάνω μοντέρνο. Θέλω να γίνεις μοντέρνος παπάς. Και έκανα την προσευχή μου και λέω, Θεέ μου, φύλαγέ μας, ας πούμε, από τους πειρασμούς. Φύλαγέ μας, τέτοια ιερή μέρα. Αυτό είναι άλλη μια κοροϊδία, καμία σχέση, γουστάρει πολύ το άθλημα με την Εκκλησία, γι' αυτό λέω διάβασε την Παλαιά Διαθήκη, διάβασε τον Ιώβ, που γράφει μέσα ότι ο Θεός δεν είναι κάποιος που φοβάται δωρεάν, ο Ιώβ που τον είπε υποκρίτη. Είναι πολύ κολλημένος με την Εκκλησία, θέλει να είσαι κολλημένος με την Εκκλησία, θέλει να πηγαίνεις, καμία σχέση. Δηλαδή εμένα τώρα που χώρισα με τον πρώην μου έλεγε, βρες έναν άντρα, μου λέει, να σε πηγαίνει στην Εκκλησία. Αυτό μου είπε. Δηλαδή η πρώτη του ευχή ήταν, βρες, μου λέει, έναν χριστιανό άντρα να σε πηγαίνει στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Συγκεκριμένα είπε και στην Ορθόδοξη. Και μην το πάρετε αυτό οι προτεστάντες και πείτε, γιατί είναι η Εκκλησία του. Όχι, καμία σχέση. Διάβασε τη βίβλο και μην λες μαλακίες του Μεσαίωνα. Δεν ισχύει αυτό. Το ότι έχει μαλακιστεί, αυτό δεν έχει σχέση με το αν είναι κοντά στην Εκκλησία ή όχι. Με το να λες ότι ένας άνθρωπος που πάει στην Εκκλησία είναι ο καλός, ενώ αυτός που πάει στα μπάρ είναι ο κακός. Βγάζεις έξω τα χίλια μύρια εγκλήματα, όπως ας πούμε οι καύσεις των μαγισσών του Μεσαίωνα που έχει κάνει η Εκκλησία, και προσπαθείς να κάνεις την Εκκλησία να φαίνεται ότι δεν έχει καθόλου εγκλήματα και ότι είναι, ας πούμε, ο παράδεισος επιγής. Ναι, ο Χριστός δεν πήγε με το μαστίγιο να καταστρέψει το μπαρ, φιλενάδα, πήγε και κατέστρεψε την Εκκλησία απ' έξω, τη συναγωγή, γιατί την κάνανε σας πύλο ληστών. Μην ότι σας πασάρει ο κάθε ιερέας που μετά αποστρατεί και αποστατεί και ξεστρατίζει με παραμικρό φύσιμα του ανέμου στην κυριολεξία. Δεν ξέρεις τι κουβαλάει ο καθένας ιερέας εκεί έξω. Αυτός μπορεί να φαίνεται ευσεβής και να λες φαίνεται ευσεβής βλέποντας το βίντεο του, και βλέπεις και εμένα και λες ποιος έχει δίκιο. Προφανώς έχει ο Κονάνος. Ναι, μόνο που ο Κονάνος έφυγε, φιλενάδα, από την Εκκλησία, ενώ εγώ δεν έφυγα από την Εκκλησία. Εγώ εδώ είμαι κηρύττω και, όπως είπα, γουστάρω πάρα πολύ τη δουλειά μου. Και γι' αυτό μην κρίνεις από εμφάνιση, αυτό το λέω για το αλυσιδάκι στο πόδι. Κρίνε από την καρδιά και κρίνε και από αυτά που διδάσκουν. Και αυτό που διδάσκει αυτός απλά είναι μια κοροϊδία, δεν είναι τίποτε άλλο. Και αν μπορώ να πω κάτι ακόμα προς υπεράσπιση του πατέρα μου εδώ πέρα, δεν καταλαβαίνει από ανθρώπινη μόδα καθόλου. Μπορεί εσύ να λες ότι τα trends είναι δικά του, δεν καταλαβαίνει όμως. Έκανα αυτό εδώ, το σκουλαρίκι στο χείλος, και με ρώτησε τι είναι, λέει, αυτό, τι σημαίνει. Μου είπε τι σημαίνει, δεν είπε
γιατί το έκανες, ας πούμε, σε σχέση με τη μόδα. Είπε τι σημαίνει αυτό, δηλαδή προσπαθούσε σαν οντότητα να καταλάβει τι έκανα στο χείλος μου. Και μπορεί τώρα εσύ να τα ακούσει αυτό και να πεις cringe, ναι, έτσι τον ξέρω, αυτός με έχει μεγαλώσει, ναι, έτσι μιλάει. Εξήγησα, του είπα ότι είναι επειδή μου αρέσει και μου είπε, λέει, το έκανες γιατί, λέει, θυμίζει τη Μαντόνα, γιατί αυτό λέγεται Μαντόνα piercing, ή το έκανες, λέει, για κάποιον άλλο λόγο, και του είπα όχι, το έκανα γιατί μου αρέσει, πραγματικά μου αρέσει. Και ναι, καταλαβαίνω, αυτό προσπαθώ να πω, δεν καταλαβαίνω. Οπότε τώρα να λέει ο άλλος ότι γουστάρει τη μόδα ο σατανάς, έλα τώρα, αυτό είναι κοροϊδία. Και τώρα για το κλείσιμο του βίντεο θέλω να σου δείξω κάποια πράγματα που έλεγα για επαγγελματίας ομοφυλόφιλος πιο πριν. Θρεφτίζομαι σε αυτούς τους ανθρώπους, εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι, στην κυριολεξία εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι, δείχνουν την απίστευτη ευγένεια της καρδιάς τους, την ανοιχτοσύνη του νου τους. Αυτοί οι άνθρωποι, ξέρεις, με απασχολούν, αυτοί οι άνθρωποι με ενδιαφέρουν, σε αυτούς τους ανθρώπους καθρεφτίζομαι, σε αυτούς τους ανθρώπους αναφέρομαι και σε αυτούς δίνω αναφορά και αυτοί με απασχολούν. Όλοι οι άλλοι άνθρωποι, σεβαστοί, παιδιά του Θεού, αγαπητοί, αλλά δεν με απασχολούν στη ζωή μου πλέον. Γιατί αν με απασχολούσαν οι δικές τους απόψεις, θα συνέχιζα να κάνω αυτό που έκανα. Έτσι. Δεν έχω πάρει διαζύγιο από τον Χριστό. Δεν έχω πάρει διαζύγιο από το Θεό. Έχω πάρει διαζύγιο από ένα συγκεκριμένο χώρο. Εκτός αν κάποιος έχει σχέση με τον Χριστό προσωπική και του είπε ο ίδιος ο Χριστός ότι εγώ δεν έχω σχέση μαζί του. Το να κρίνεις τόσο βιαστικά τη ζωή μου, την πρώτη κιόλας μέρα, χωρίς εγώ να έχω πει τίποτα για μένα, χωρίς να έχω πει καθόλου λεπτομέρειες, λόγους, αιτίες, κίνητρα, τίποτα, δεν έχω μιλήσει καθόλου και μίλησαν αρκετοί για όλα τη ζωή μου. Δεν μου ότι άφησα έναν παράδεισο. Και στην πιο ακραία εκδοχή του φανατισμού μου δεν ήμουν κακός άνθρωπος. Δηλαδή, έβγαζα καλοσύνη, έβγαζα μια αγάπη. Δεν έβγαζα. Ας πούμε και στα παιδιά στο σχολείο, ρε παιδί μου, στην αρχή τους έλεγα και εγώ ότι αυτό είναι αμαρτία, αυτό είναι αμαρτία. Αλλά δεν το έλεγα με αυστηρό τιμωρητικό ύφος. Έλεγα, βρε, θα πας στην κόλαση. Αυτό δεν κάνει να το κάνεις. Γιατί έτσι πίστευα. Γιατί όταν έτσι μου λέγανε, έτσι διδάσκανε, έτσι κάναν, αυτά έλεγα. Ας πούμε, τους γονείς μου τους έβλεπα και τους λυπόμουν. Έλεγα, θα πάνε στην κόλαση, δεν πάνε εκκλησία. Ξέρω, η μάνα μου μπορεί να καπνίζει το πρωί ένα τσιγάρο με τον καφέ και εγώ έλεγα, πω, καπνίζει. Λοιπόν, ήρθε μια φορά ένα παιδί να εξομολογηθεί, που ήμουν παπάς και μου λέει. Μου έλεγε όλα τα θέματα του και τους γονείς του, τα μαθήματά του, το άγχος του κτλ. Αλλά ποτέ δεν μου έλεγε κάτι σεξουαλικό. Ποτέ. Και ήταν λύκειο. Και λέω, ρε παιδί μου, αυτό. Λοιπόν, ήρθε μια φορά ένα παιδί να εξομολογηθεί, που ήμουν παπάς και μου λέει. Μου έλεγε όλα τα θέματα του και τους γονείς του, τα μαθήματά του, το άγχος του κτλ. Αλλά ποτέ δεν μου έλεγε κάτι σεξουαλικό. Ποτέ. Και ήταν λύκειο. Και λέω, ρε παιδί μου, αυτός. Γιατί τα λέγανε, αυτό είναι το θέμα. Δεν είναι ότι είχα εγώ καημό να μου το πει, αλλά συνήθως το λέγανε για να θεωρηθεί η εξομολόγηση πλήρης. Ότι έκανες όλο το πακέτο σωστά. Γιατί αν αυτό λείπει το βασικό. Του λέγα κάτι άλλο, να μου πει, λέω, όχι αυτά. Εντάξει, την άλλη φορά το ίδιο. Τίποτα άλλο, όχι. Μια μέρα δεν κράτηθηκα, του λέω, να σου πω κάτι. Κάτι σε σχέση έτσι, με τα θέματα τα ερωτικά, σεξουαλικά. Είσαι καλά, εντάξει, πώς θα πας εκεί. Μου λέει, δεν καταλαβαίνω. Τι εννοείται. Λέω, ρε παιδί μου, ως σώμα, το σώμα σου δεν έχει επιθυμίες, δεν έχει ανάγκες. Και γυρίζει ένα ψυχρό το παιδί και μου λέει, θέλετε να πείτε αν αυνανίζομαι. Με ρωτάς αν αυνανίζομαι, μου λέει. Εγώ αυτό ήθελα να ρωτήσω, αλλά δεν το ρώτησα έτσι. Το πήγα παλά, ρε παιδί μου, γιατί οι νέοι αυτό λέγανε στην εξομολόγηση πάντα. Και του λέω, ας πούμε, λέω αυτό, σαν ερώτημα, λέω στο Θεό, όχι για να μου πεις εμένα, να δω πώς το διαχειρίζεσαι. Είσαι εντάξει. Μου λέει, ναι, κάθε μέρα. Κάθε μέρα μου λέει. Και γυρίζει και μου λέει. Τι ηλικία? Δευτέρα Λυκείου. Πάρα πολύ λογικό. Ναι. Και γυρίζει και μου λέει το παιδί. Και δόξα τω Θεώ, λέει. Τι ωραία που είναι. Και με κοιτάει που εγώ μένω παγωτό και μου λέει. Τι μου λέει? Δεν πιστεύω να είναι αμαρτία. Άκου τώρα τι είχε γίνει. Όπως βλέπεις τώρα, ο Κονάνος ζει για να κοροϊδεύει την εκκλησία. Δηλαδή, ο σατανάς ήταν ο σατανάς του όταν ήταν ιερέας. Τώρα που έφυγε από την εκκλησία, ο σατανάς του είναι η εκκλησία. Λοιπόν, υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι εκεί έξω οι οποίοι ζουν για να κράζουν. Εγώ αυτό προσπαθώ να σου πω σε αυτό το βίντεο. Εμένα μπορεί να με ακούς τώρα και να λες είσαι μετριοπαθής σε σχέση με τον σατανά. Δεν είμαι μετριοπαθής, είμαι
αργή στο κακό. Αυτό είμαι. Δηλαδή δεν κράζω, όπως είπα, ούτε την εκκλησία, δεν στο είπα και το κράτησα, δεν κράξα την εκκλησία πουθενά, δεν κράζω την εκκλησία, δεν κράζω ούτε τον σατανά, δεν κράζω κανέναν. Αυτός μόνο κράζει και επειδή τον ακούς να κράζει λες «Α, δίκιο έχει». Όχι, το δίκιο δεν φαίνεται άμα κράζεις κάποιον και απλά βγάζεις, ας πούμε, τοξικότητα εναντίον μιας οργάνωσης, ενός ατόμου, ό,τι και αν είναι αυτό. Άμα παρακολουθήσεις στα σοβαρά το βίντεο του Κονάνου που λέει για την μεταστροφή του, όπως βλέπεις λέει δεν πήρα, λέει, διαζύγιο από τον Χριστό, πήρα μόνο, λέει, από κάποια οργάνωση. Λοιπόν, το αν παίρνεις διαζύγιο από τον Χριστό ή όχι κρίνεται από τα λόγια σου. Και τι εννοώ με αυτό? Κονάνε, θα έλεγα και άλλα πράγματα στο βίντεο μου, δεν θα πω άλλα γιατί δεν θα ακουστώ πάρα πολύ φιλική και θα πεις ότι είμαι κι εγώ ένα άλλο φερέφωνο της εκκλησίας που δεν είμαι καν, ας πούμε, direct member, δηλαδή μένω σε μια περιοχή η οποία δεν έχει κοντά ορθόδοξη εκκλησία, αλλιώς θα πήγαινα. Πάντως, αν μπορώ να πω κάτι, είναι ήσουν πότε παντρεμένος με τον Χριστό για να χωρίσεις. Και αυτό δεν το λέω σαν τους ορθόδοξους που σε κράζουνε, αλλά όταν κάθεσαι και λες ότι ο σατανάς είπε στην άλλη για βραχιόλια, ξέρεις πάρα πολύ καλά ότι είπες ψέματα και ότι αυτό δεν συνέβη ποτέ, γιατί αυτό δεν ισχύει. Δεν θα το έλεγε ποτέ αυτό ο σατανάς, ποτέ όμως. Δηλαδή δεν το γράφει μέσα στη βίβλο, δεν το γράφει καμία άλλη θρησκεία, δεν θα το έλεγε σε σένα μπροστά σου, ας πούμε. Είναι κοροϊδία ξεκάθαρη και το ξέρεις. Λοιπόν, αυτό με το βραχιόλι, εφόσον είναι ψέμα, ωραία, εγώ σε ρωτάω, ήσουν παντρεμένος με τον Χριστό? Για να πάρεις διαζύγιο πάει να πει ότι υπήρχε και γάμος. Τώρα, αν τα πηγαίνεις καλύτερα με τον Χριστό, με γεια σου, με χαρά σου. Απλά αυτό που βλέπω στα βίντεο σου είναι ότι ήσουν αυστηρός με τους ανθρώπους νωρίτερα και τώρα έφυγες από την εκκλησία για να μπορείς να εκφράζεις την όποια σεξουαλικότητα έχεις. Και ναι, θεωρώ ότι είσαι επαγγελματίας ομοφυλόφιλος. Για ποιο λόγο το λέω αυτό? Γιατί και εγώ είμαι queer, είμαι aro-ace, είμαι non-binary και αυτό που βλέπω είναι έναν άνθρωπο που θέλει να επιδεικνύει την γκεϊκότητά του στην οθόνη και να λέει ότι έφυγε την εκκλησία γιατί η εκκλησία του την περιόριζε. Είναι γεγονός ότι η εκκλησία έχει λανθασμένες απόψεις στο θέμα της ομοφυλοφιλίας και οι περισσότερες δεν υπάρχουν μέσα στη βίβλο. Δηλαδή τα περισσότερα από αυτά δεν είναι απλά από άλλες θρησκείες, δεν βρίσκονται καν σε κάποια θρησκεία. Αυτό είναι γεγονός. Ωστόσο στα βίντεο σου φαίνεται ξεκάθαρο ότι ο λόγος που έφυγες από την εκκλησία δεν ήταν γιατί αισθάνθηκες απέσια με το πώς φέρθηκες σε ανθρώπους, πώς μίλησες σε συγκεκριμένους ανθρώπους, πώς αντιμετώπισες κάποια θέματα ή ας πούμε χειρίστηκες κάποιες καταστάσεις ανιερές. Είναι ξεκάθαρα γιατί σε περιόριζαν εσένα να είσαι ομοφυλόφιλος, το οποίο είναι ξεκάθαρα αμαρτία εγωισμού. Δεν έχει να κάνει με την ομοφυλοφιλία, έχει να κάνει με το ότι ήσουν απειμένας και παράτησες το πίμνιο για εγωιστικούς λόγους. Και αυτό είναι προβληματικό και πρέπει να το πούμε. Όπως έλεγα, η ομοφυλοφιλία δεν είναι αμαρτία, αλλά αυτό δεν αλλάζει το γεγονός ότι για εγωιστικούς λόγους έφυγες από το πίμνιο. Δεν μπορεί ο καπετάνιος να φεύγει πρώτα και να αφήνει το πλοίο να βιβουλιάξει. Ο καπετάνιος πάει κάτω στη θάλασσα μαζί με το πλοίο, το όπως έγινε στον Τιτανικό. Και θέλω να πω κάτι εδώ πέρα σε σχέση με το παιδάκι, το ανήλικο. Ανδρέα Κονάνε, αν ήμουν μάνα και είχα παιδί, δεν θα το άφηνα μαζί σου ούτε 5 δευτερόλεπτα μόνο του με σένα. Πίστεψέ με και πάρ' το όπως καταλαβαίνεις ότι το λέω αυτό. Ναι, το λέω τόσο σοβαρά γιατί έκανες αυτή την ερώτηση σε έναν μαθητή. Αυτό είναι αδιανόητο και ότι κάθεσαι και το λες με την άλλη την ηλίθεια. Άννα Μαρία Βέλη, την επόμενη φορά που θα αποφασίσεις να πεις ότι ο κάθε πρώην σου σε κακοποίησε, σκέψου μήπως και εσύ ίδια δείχνεις κάποια δείγματα ότι μήπως εσύ κακοποίησες τον πρώην σου. Δεν θα σου πω τίποτα άλλο, είσαι γυναίκα, θα μπορέσεις να γίνεις μάνα μια μέρα και να κάθεσαι να γελάς δημόσια για αν ένα παιδί έκανε μια τέτοια πράξη και να το λες είναι φυσιολογικό. Για το παιδί είναι φυσιολογικό, Άννα Μαρία Βέλη, αλλά είσαι ίδια ηλικία με εμένα και είναι αδιανόητο να συζητάμε ότι κάνουν τα ανήλικα σε δημόσιο πάνελ. Αυτό δείχνει όχι απλά έλλειψη συναίσθησης και
δεν έχεις καταλάβει, ας πούμε, ότι δεν είσαι πια ανήλικη και κοντεύεις στα 30 και μπορείς εσύ να κάνεις παιδί και ότι αυτό θα μπορούσε να είναι παιδί σου. Δηλαδή, δες το αλλιώς, θα σου άρεσε το γιο σου να κάθονται να τον σχολιάζουν δύο μαντράχαλοι σε πάνελ στο YouTube ότι έκανε αυτή την πράξη, ή θα έλεγες αφήστε το παιδί μου, μην μιλάτε για το παιδί μου, θα χαιρόσουν, δεν θα έλεγες ότι δεν είναι ωραίο και ότι είναι προσωπικά ευαίσθητα του παιδιού? Υποτίθεται, Ανδρέα Κονάνε, ότι αυτά που λέτε στην εξομολόγηση δεν πρέπει να τα λέτε στους άλλους, ακόμα και αν φύγεις από το επάγγελμα. Γιατί έκατσες και το είπες αυτή την ηλίθεια δημόσια σε ένα πάνελ και το κάνατε για να και γελούσατε που δεν ήξερε ότι είναι αμαρτία? Καλά έκανες εσύ, γιατί το ενημέρωσες ότι είναι αμαρτία? Για να φύγεις από την εκκλησία και να κάνεις τώρα την πάπια και τον κλόν και τον Κινέζο ότι, ας πούμε, τα πράγματα που λέει η εκκλησία είναι μαλακές? Ναι, μπορεί να είναι μαλακές γιατί άλλαξες εσύ γνώμη, όχι γιατί σταμάτησε η εκκλησία να τα πιστεύει. Ίσα ίσα η εκκλησία ακόμα τα πιστεύει και εσύ σκανδάλισες ένα παιδί λανθασμένα, γιατί η βίβλος δεν λέει μέσα ότι ο αυνανισμός είναι αμαρτία κατά λέξη. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα, δηλαδή δεν είναι αμαρτία, είναι αμαρτία για την εκκλησία, ωστόσο δυστυχώς δεν θα έπρεπε. Κάθεσαι και το λες, ας πούμε, ότι έκατσες και σκανδάλισες στην ουσία ένα παιδί, αυτό λέγεται σκάνδαλο, έτσι, στη γλώσσα των προφητών. Το σκανδάλισες, εσύ αποφάνθηκες ότι μπορείς να είσαι επαγγελματίας ομοφυλόφιλος όσο γουστάρεις, και το παιδί το άλλο δεν ξέρω πώς είναι σήμερα, γιατί εσένα μπορεί να σου είπε ότι ήταν χαλαρό, αλλά οι έφηβοι έτσι φέρονται. Δεν ξέρεις αν πήγε στο σπίτι του και αισθάνθηκε ότι φέρεται άσχημα μπροστά στο Θεό, γιατί το ίδιο το παιδί εξομολογιότανε παρόλα αυτά. Δεν ήταν, ας πούμε, και ένα παιδί που δεν ενδιαφερόταν για την εκκλησία. Και ντροπή σας και για τους δυο σας, το ότι εσύ, Άννα Μαρία Βέλη, δεν πας εκκλησία, αυτό δεν αλλάζει το γεγονός ότι έκατσες και συζήτησες κάτι τέτοιο χασκογελώντας σαν την ηλίθεια. Άμα εσένα ο πρώην δήθεν κακοποιητικός σου σύντροφος είχατε κάνει ευαίσθητο βίντεο, δεν θα ήσουν σαν αυτές τις κλώσσες που βγαίνουν και λένε ήταν βίντεο ευαίσθητων προσωπικών στιγμών, δεν ήθελα να διαρρεύσει, ήθελα να το έχει ο σύντροφός μου, θα έλεγες τέτοιες μαλακίες κοινότυπες, έτσι δεν είναι? Ωραία. Το παιδί το άλλο, το ανήλικο, το σκέφτηκες καθόλου όταν έκατσες και δημοσίευσες αυτό το βίντεο και κάθεσαι και κοροϊδεύεις άμα θεωρούσε ότι είναι αμαρτία ο αυνανισμός, αν το ήξερε, αν του άρεσε? Δηλαδή, και δεν το αναφέρω γιατί αισθάνομαι ότι αγγίζω κάτι κάποιου ανθρώπου το οποίο είναι προσωπικό του και δεν θα έπρεπε να το πρόβλημα της λέξης. Δεν είναι αυτός ο λόγος. Το πρόβλημά μου είναι ότι είστε και οι δύο full ανεύθυνοι και δεν θα άφηνα το παιδί μου, αν είχα παιδί, μαζί σας ούτε 5 δευτερόλεπτα, και με τον έναν και με τον άλλον. Επειδή εσύ, Ανδρέα Κονάνε, έδειξες δείγματα ποιος είσαι στο βίντεο του κηρύγματός σου και το έδειξες μετά και στο βίντεο αυτιμής, και εσύ, Άννα Μαρία Βέλη, δεν θα άφηνα παιδί μου μαζί σας καθόλου, και θα έλεγα και σε όποιον ακούει αυτό το βίντεο το δικό μου να μην αφήσει παιδί μαζί σας, αν όχι μόνο για 5 δευτερόλεπτα, ούτε ποτήρι νερό να μην πάρει από εσάς, γιατί εγώ προσωπικά σας θεωρώ ότι είστε red flags από μόνοι σας, όχι ότι δείχνετε red flags. Αυτό λέω, δεν γκράζω την εκκλησία, γιατί η εκκλησία έχει συγκεκριμένο δεοντολογικό κώδικα σε σχέση με τα παιδιά και αυτό τους το αναγνωρίζω. Ξέρω ότι αυτό το βίντεο βγήκε λίγο πιο αυστηρό και πιο σοβαρό από ό,τι συνήθως, αλλά η αλήθεια είναι ότι αυτή είναι η πραγματική μου φύση. Είμαι πολύ σοβαρός και αυστηρός άνθρωπος στην κανονική μου ζωή, δεν είμαι σάχλας και έτσι κλόουν. Γενικά μπορεί να με βλέπεις από τα βίντεο και να λες όπα, αυτή εδώ είναι μεγάλο τρόλ. Η αλήθεια είναι ότι μ' αρέσει να σπάω πλάκα και είμαι έτσι με χιούμορ και τα λοιπά, γενικά τα αντιμετωπίζω τα πράγματα, αλλά στα εκκλησιαστικά μου καθήκοντα είμαι πάρα πολύ με το γράμμα του νόμου. Με έχει μεγαλώσει ο διάβολος, ο οποίος είναι ο κατήγορος των αδελφών, δηλαδή δες το σαν δικηγόρος Κούγιας που έλεγα πριν, δηλαδή φαντάσου τώρα να με έχει μεγαλώσει ένας Αλέξης Κούγιας του πνευματικού χώρου όμως, με μεγάλωσε να σέβομαι το Μωσαϊκό νόμο, κρατάω προσωπικά το Μωσαϊκό νόμο όσο μπορώ, γιατί κάποια δεν μπορείς να τα κρατήσεις, δηλαδή δεν σφάζω ζώα παράδειγμα για ευνόητους λόγους, δεν γίνεται αυτό το πράγμα σήμερα, αλλά έτσι είμαι από τη φύση μου, είμαι πολύ αυστηρή σαν άνθρωπος, σαν δάσκαλος με τα θεολογικά, και ίσως να μην το ξέρεις αυτό πολύ για μένα, τώρα το είδες όμως με αυτό το βίντεο.